Α2 δεν είστε εδώ. Περίμενε. Οκ, έλεξα με. Α2 3, 2, 1, πάμε. δεν είστε εδώ. Ναι. Νόμιζα όχι. Τι Α1 είστε. Ναι. Όχι ρε γαμώτο. This is Sparta! This is Sparta! Εσείς. Όχι ρε γαμώτο. Εσείς όχι. This is Sparta! Θα τσατήσει και στην έδρα. Bye. Ναι, του είπα και εγώ γεια. Ναι, και πες το γεια στον Τζόνι που κατάντησε.